Έφυγε και ευτυχώς. Ώρα να νικήσεις εσύ. Την λάτρεψες, της έδωσες την πίστη σου, τον χρόνο, την καρδιά, την αφοσίωσή σου και εκείνη διάλεξε κάποιον άλλον. Αυτή η προδοσία πονάει βαθιά, ταρακουνά την εμπιστοσύνη σου, την ταυτότητά σου και όλα όσα πίστευες για τον έρωτα. Αλλά άκουμε καλά, το ότι την έχασες δεν ήταν αποτυχία, ήταν η ελευθερία σου. Κι αν είσαι έτοιμος να καταλάβεις γιατί αυτό το σπάσιμο καρδιάς μπορεί να είναι το καλύτερο πράγμα που σου συνέβη ποτέ, διάβασε μέχρι το τέλος. Γιατί δεν είσαι εδώ απλώς για να επιβιώσεις. Είσαι εδώ για να εξελιχθείς. Είσαι εδώ για να κυριαρχήσεις. 1. Γιατί την διάλεξε εκείνος. Δεν τον διάλεξε επειδή ήταν καλύτερος από εσένα. Άσε το να σου καθίσει. Ίσως ξαναζείς το χωρισμό σαν επαναλαμβανόμενη ταινία. Άραξε. Έχασε τη ρομαντική πλευρά σου. Εξαφανίστηκε το πάθος. Τίποτα από όλα αυτά δεν έχει σημασία. Δεν έφυγε εξαιτίας αυτών που έκανες. Έφυγε εξαιτίας του πώς ένιωσε. Τα συναισθήματα, όχι η λογική, καθοδηγούν τις επιλογές της στην αγάπη και τις περισσότερες φορές φεύγουν από τους άντρες που τους δωσούν τα πάντα. Ναι, τα πάντα. Τον έρωτα, την πίστη, τη στήριξη, το μέλλον. Όμως η αμήλικτη αλήθεια είναι, έγινες προβλέψιμος και προβλέψιμος ίσον βαρετός. Έφυγε όχι επειδή ήσουν κακός. Έφυγε επειδή δεν ήσουν πλέον πρόκληση, ούτε μυστηριώδης, ούτε πηγή πάθους. Έφυγε επειδή ήσουν υπερβολικά διαθέσιμος. Οι γυναίκες ελκύονται από την ένταση, τον ενθουσιασμό του άγνωστου. Όταν ξέρει ακριβώς τι θα πεις, πώς θα αντιδράσεις, πόσο νοιάζεσαι, το συναίσθημα καταραίει. Γι' αυτό ψάχνει κάτι νέο, κάποιον που ξυπνά το άγνωστο ξανά, κάποιον που προσφέρει πάθος αντί για ασφάλεια. Εσύ της έδωσες ασφάλεια, εκείνος της έδωσε ένταση και αυτό ήταν που κυνηγούσε. 2. Η αγάπη δεν είναι πίστη, είναι συναίσθημα. Σε έμαθαν να είσαι ο καλός, το στήριγμα, ο σταθερός, ο άντρας που ποτέ δεν φεύγει. Όμως εδώ είναι η αλήθεια που δεν άκουσες ποτέ. Οι γυναίκες δεν ερωτεύονται την πίστη, ερωτεύονται το συναίσθημα που τους προκαλείς. Έκανες τα πάντα σωστά και έφυγε. Δεν λέει τίποτα για την αξία σου. Λέει κάτι βαθύτερο για το πώς λειτουργεί ο 4. Ξαναχτίσου. Μη μείνεις στάσιμος. Εδώ είναι το σημείο που οι περισσότεροι άντρες καταραίουν, αλλά εσύ θα κάνεις τη διαφορά. Πήγαινε στο γυμναστήριο, όχι για εκδίκηση, αλλά για λύτρωση, όχι για αυτήν, αλλά για τον άντρα στον καθρέφτη. Ο πόνος που νιώθεις, το κενό στην κοιλιά, είναι το ισχυρότερο όπλο σου. Μετέτρεψέ τον σε πειθαρχία, σε αποτελέσματα, σε αλλαγή. Ανάπτυξε την καριέρα σου, συνέλεξε νίκες, χτίσε κάτι τόσο δυνατό που όταν σε ξαναδεί, θα καταλάβει ότι δεν έφυγε απλώς από έναν άντρα, αλλά από μια αυτοκρατορία. 5. Η απόσταση είναι δύναμη. Πίστευε πως θα καταρρεύσεις. Περίμενε τα μεσάνυχτα μηνύματα, τον απεγνωσμένο πόθο, τις εκκλήσεις, την εξάρτηση. Αλλά τι θα γινόταν αν δεν το έκανες? Τι θα γινόταν αν αντίθετα έκανες σιωπή? Τι αν η σιωπή σου τα έλεγε όλα? Η απόσταση δεν σημαίνει ότι δεν νοιάζεσαι. Σημαίνει ότι νοιάζεσαι περισσότερο για τον εαυτό σου. Γιατί ο άντρας που στέκεται μακριά διαμορφώνει το πλαίσιο, δεν τα παρατά, δεν κυνηγάει, ζει με σκοπό. Και αυτό το μυστήριο, αυτή η ηρεμία, θα την τρελάνουν. Ο άντρας που νόμιζε ότι είχε καταλάβει, έχει γίνει φάντασμα, αόρατος, απρόσιτος. 6. Γιατί θα το μετανιώσει. Έφυγε πιστεύοντας πως υπήρχε καλύτερος. Πίστεψε ότι ο επόμενος θα ήταν αναβάθμιση. Αλλά κάθε αναβάθμιση έχει κόστος. Τελικά, ο ενθουσιασμός ξεθοριάζει, το μυστήριο εξατμίζεται και η πραγματικότητα χτυπά. Τότε είναι που θα αρχίσει να κοιτάει πίσω και θα σε δει. Μόνο αυτή τη φορά δεν θα περιμένεις. Θα είσαι άγνωστος, κατασταλαγμένος, εστιασμένος, σεβαστός, επιθυμητός. Και όταν θα μετανιώσει που έφυγε, θα ζεις μια ζωή που εκείνη δεν έχει πρόσβαση.
Θα σε παρακολουθεί από μακριά και αυτή θα είναι η δική της πίκρα, όχι δική σου. Τελικά, έφυγε νομίζοντας πως σε κατέστρεψε, όμως εσύ δεν είσαι σπασμένος. Μόλις ξεκίνησες, δεν πρόκειται για εκδίκηση, πρόκειται για αναγέννηση. Άφησέ την να γίνει το μάθημα, όχι η απώλεια. Κι αν είσαι έτοιμος να διεκδικήσεις τη δύναμή σου, γράψε στα σχόλια «Είμαι ο άντρας που θα μετανιώσει που έχασε». Τώρα χτίσε την αυτοκρατορία σου, θα τη δει, δεν θα είναι μέρος της.